Ο κύριος Θοδωρόπουλος είναι ο Γενικός Γραμματέας της Ελλήνων Συνέλευσης του πολιτικού φορέα, όπως αναφέρουν χαρακτηριστικά, ο οποίος βρίσκεται στην Κέρκυρα. Κύριε Θοδωρόπουλε, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλώς ήρθατε στο νησί. Θέλω να μας πείτε το λόγο που βρίσκεστε στην Κέρκυρα αρχικά. Είναι μια προσπάθεια ενημέρωσης στα πλαίσια του ξεχρεώματος των Ελλήνων πολιτών από το χρέος που μας έχουν καταλογίσει, το οποίο ουσιαστικά δεν υπάρχει, αλλά επειδή έχουμε ένα τεράστιο κεφάλαιο σαν Έλληνες πολίτες, καλούμε όλους τους Έλληνες και τους Κερκυραίους να κάνουν τις συγκεκριμένες ενέργειες για να ξεχρεώσουν κάθε χρέος που έχουν. Ελλήνων Συνέλευσης με επικεφαλή στον Αρτέμι Σόρα. Ο φορέας μας έχει επικεφαλή τον Αρτέμι Σόρα μέχρι να γίνει το συνέδριό μας, θα πάτε στο συνέδριο. Βέβαια θα ορίσει καταστατικά τον αρχηγό που θα έχει η Έλληνος Συνέλευσης. Πόσα χρόνια περίπου είστε Ελλήνων Συνέλευσης, πολιτικός φορέας? Η Έλληνος Συνέλευσης έχει ιδρυθεί πέρσι το Σεπτέμβριο. Θα κλείσετε χρόνο δηλαδή τώρα. Κλείνουμε χρόνο, ναι. Εδώ στην Κέρκυρα ήσασταν και κεντρικός ομιλητής χθες σε εκδήλωση. Ναι, στην εκδήλωση που κάναμε χθες. Ανοίγουν κάποια γραφεία, έχουμε αυτή την κινητικότητα και σε άλλες περιοχές όπως εδώ στην Κέρκυρα? Έχουμε ήδη ιδρύσει στην Ελλάδα 200 γραφεία, περίπου 15 εκτός Ελλάδος, γιατί ο ελληνισμός δεν περιορίζεται μόνο στα σύνορα τα ελληνικά. Και έχουμε στα σκαριά άλλα τόσα, που σημαίνει ότι η Ελλήνος Συνέλευσης εγκαθιδρύεται για να μπορέσει να δώσει τη δυνατότητα στον Έλληνα να ζήσει σε πραγματικές συνθήκες που είναι δικές του. Αυτό το οποίο λέτε, να μείνουμε λίγο σε αυτό, ποιος είναι ο στόχος της Ελλήνων Συνέλευσης? Ο στόχος της Ελλήνων Συνέλευσης είναι για να καταλάβει ο Έλληνας πολίτης ότι στο εικονικό περιβάλλον που ζει σήμερα είναι πλασματικό, είναι δρομολογημένο από ένα πολιτικό καθεστώς το οποίο έχει φέρει τη χώρα μας ανεπίτρεπτα και αδικαιολόγητα και θα έλεγα και προδοτικά μέχρι την κατάσταση αυτή. Ο Έλληνας έχει τεράστια κεφάλαια κληρονομικά. Έχουμε δημοσιεύσει κεφάλαια που έχουμε στην Παγκόσμια Τράπεζα, τα οποία υπογράφονται γιατί εκδίδεται κάθε χρόνο ισολογισμός από την Παγκόσμια Τράπεζα και υπογράφεται κάθε χρόνο από τον εκάστοτε πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας, από τον εκάστοτε Υπουργό Εθνικής Οικονομίας και από τον εκάστοτε πρέσβη στα Ηνωμένα Έθνη. Αυτά είναι επιστοποιημένα τα χρήματα. Το θέμα είναι ότι οι κυβερνήσεις, οι οποίες ουσιαστικά υπηρετούν το τραπεζικό σύστημα, γιατί σήμερα βλέπετε ότι προτιμούν να λιμοκτονεί ο Έλληνας, να φτωχοποιείται ο Έλληνας, προκειμένου να σωθούν ιδιωτικές εταιρείες που λέγονται τράπεζες, εξυπηρετεί τους τραπεζίτες. Εμείς θέλουμε η Ελλάδα να είναι ένας τόπος που μπορούν οι Έλληνες να ζουν όπως πρέπει να ζουν και όπως έχουν τη δυνατότητα να ζουν. Καλούμε όλους λοιπόν τους Έλληνες, οι οποίοι έχουν δικαίωμα επάνω σε αυτά τα κληρονομικά κεφάλαια, καθώς επίσης και σε άλλες χορηγίες που έχουν γίνει και είναι δικές τους, να υπογράψουν ένα εξώδικο το οποίο είναι εντολή και εξιοδότηση σε όλους τους αρμόδιους φορείς, οι οποίοι είναι φοροεισπρακτικοί, να πάνε να εισπράξουν τα χρήματα αυτά που λένε ότι χρωστάμε από τους λογαριασμούς αυτούς, οι οποίοι είναι αυτή είναι η διαδικασία δηλαδή που έχετε ξεκινήσει εδώ και καιρό με αυτό το εξώδικο, όπου καλείτε τον κόσμο, δηλαδή να καταθέσει ένα εξώδικο, για παράδειγμα, πού? Στην εφορία? Σαφώς, στην εφορία. Για να μην αναγνωρίζει τα χρέη, τα οποία, ή μάλλον να πληρώσει τα χρέη. Ναι, αν καταθέσει το εξώδικο και τους πει εγώ με αυτό το εξώδικο να τα πάρετε από εκεί τα χρήματα. Τα δικά του τα χρέη όμως τι γίνεται, κύριε Θοδωρόπουλε, μας ρωτούν τώρα τηλεθεατές. Για τα δικά του τα χρέη πρόκειται αυτό. Δεν θα βεβαιωθούν στην εφορία? Αυτό είναι ένα βασικό ερώτημα που μας λένε. Η εφορία έχει δύο ρόλους. Το ένα είναι να βεβαιώσει τα χρέη. Και υπάρχει ένα χρέος το οποίο, ενώ δεν βεβαιώνεται προσωπικά στον καθένα μας, είναι καταλογισμένο σαν κατακεφαλήν χρέος. Εσείς γι' αυτό μιλάτε? Όχι, μιλάω και για τα δύο. Γιατί το χρέος μας έχει φέρει στην κατάσταση αυτή, γιατί έχει πουληθεί από τις τράπεζες στο εξωτερικό. Σαν χρέος εσωτερικό δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Επειδή λοιπόν πουλήθηκε για να πάρουν τα χρήματα οι τράπεζες, υπάρχει το εξωτερικό χρέος, το οποίο μας έχει εχμαλωτήσει, υποτίθεται, στους τραπεζίτες. Λέμε λοιπόν ότι εφόσον υπάρχουν κεφάλαια τα οποία ανήκουν σε εμάς τους Έλληνες, δίνουμε εντολή και εξιοδότηση στους εισπρακτικούς φορείς, οι οποίοι βεβαιώνουν και εισπράττουν τα χρέη. Να πάνε από τα ταμεία αυτά, από τους λογαριασμούς των τραπεζών, γιατί στο εξώδικο υπάρχουν συνημμένα.
Και είναι συνημμένα τα έγγραφα τα οποία λένε σε ποιες τράπεζες και σε ποιους λογαριασμούς είναι τα κεφάλαια αυτά που ανήκουν στους Έλληνες πολίτες. Το θέμα είναι όμως, κύριε Θοδωρόπουλε, ποια είναι η διαδικασία μετά. Δηλαδή, αν καταθέσει κάποιος ένα εξώδικο, δεν θα του βεβαιωθούν τα χρέη του στην εφορία. Δηλαδή, αύριο μεθαύριο, εγώ θα μπορώ να πάρω μια φορολογική ενημερότητα. Αν έχω χρέη, για παράδειγμα, και δεν τα έχω τακτοποιήσει. Είναι υποχρεωμένη η εφορία να σας δώσει, εφόσον πληρώνετε με τον τρόπο αυτό το χρέος σας, να σας δώσει. Αυτές είναι βασικές τώρα ερωτήσεις αυτό το οποίο λέτε. Γιατί έχουμε ακούσει για αυτή τη διαδικασία με το θέμα με το εξώδικα. Απλά ρωτούν οι τηλεθεατές κάποια δικαστικά θέματα. Και νομίζω ότι και εσείς αντέχεστε ερωτήματα, γιατί δεν είναι και εύκολη υπόθεση. Κοιτάξτε να δείτε, εμείς κάνουμε έναν αγώνα τώρα. Και αυτό που κάνουμε είναι τεκμηριωμένο με τον πιο δυνατό τρόπο. Έχουμε όλα τα αποδεικτικά στοιχεία τα οποία παραθέτουμε στους εισπρακτικούς φορείς. Γιατί ξέρετε, πάντα υπάρχει ένας φόβος. Με τα οικονομικά, τα χρέη, υπάρχει ένας φόβος στους πολίτες. Το να τακτοποιούν τις οφειλές τους. Σαφώς και πρέπει να υπάρχει. Και είναι υγιές αυτό που υπάρχει. Αλλά από την άλλη μεριά πρέπει να είναι και υγιή η συμπεριφορά του κράτους μας. Και βλέπετε ότι υπάρχει ένα κράτος το οποίο κάθε μέρα μας χρεώνει συνέχεια, λες και είναι εταιρεία. Μήπως είναι εταιρεία. Γιατί μια εταιρεία θέλει να έχει όσο το δυνατόν περισσότερα έσοδα και να κάνει τα λιγότερα έξοδα. Και βλέπουμε ότι όλες οι παροχές του κράτους μειώνονται και καθημερινά αυξάνονται οι απαιτήσεις του κράτους. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το θέμα είναι κάποιο άλλο. Όσον αφορά τα χρέη μας, πώς ψάχνουν οι φοροεισπρακτικοί μηχανισμοί και βλέπουν κάποιο ακίνητο που έχουμε σε κάποιο υποθηκοφυλάκιο, πώς βλέπουν κάποιους λογαριασμούς που έχουμε και πάνε και μας τους κατάσχουν. Δεν χρειάζεται να τρέξουν, τους δίνουμε εμείς τους λογαριασμούς. Πηγαίνετε εκεί που έχουμε τους λογαριασμούς και εισπράξτε τα χρέη μας. Απλά. Αυτό είναι υποχρέωσή τους να το κάνουν. Γιατί αν δεν το κάνουν, θα υπάρχουν και επόμενες συνέπειες, οι οποίες θα είναι δικαστικές πια. Έχουμε 1,5 λεπτάκι για να διευκρινίσουμε κάτι σχετικά με τα γραφεία που είπαμε και εδώ στην Κέρκυρα. Υπάρχει το κεντρικό γραφείο το οποίο είναι στην πόλη και έχουμε και κάποια άλλα γραφεία, όπως για παράδειγμα εδώ στην περιοχή, στη Δημοτική Ενότητα Αχιλλείων. Βέβαια, έχουμε στην Αχιλλείων, στο δεύτερο χιλιόμετρο. Έχουμε στη Λευκήμη. Και σε άλλες περιοχές της Κέρκυρας. Ναι, 23η Μαρτίου και τα κεντρικά στη αιματολόγου Ηλία Πολίτη που είναι στην Κέρκυρα. Και θα γίνουν και άλλα γραφεία, γιατί συνέχεια οι Έλληνες καταλαβαίνουν το τι γίνεται στο εικονικό περιβάλλον που ζουν και θέλουν να, εφόσον πρέπει για το γένος μας να έρθει η δικαίωση, και πραγματικά επειδή σαν γένος έχουμε τεράστια κληρονομικά κεφάλαια στον πλανήτη αυτόν, πρέπει αυτά να τα απαιτήσουμε, γιατί είναι σαν να μας δίνει κάποιος ένα λογαριασμό ή να μας αφήνει μια κληρονομιά. Εάν δεν πάμε να κάνουμε εμείς αποδοχή της κληρονομιάς μας, ή αν δεν πάμε στην τράπεζα να ανοίξουμε το λογαριασμό και να εισπράξουμε, κάποια στιγμή η τράπεζα θα τα οικειοποιηθεί και δεν θα έχουμε τίποτα εμείς. Κύριε Θοδωρόπουλε, δυστυχώς δεν έχω άλλο χρόνο. Σας καθυστέρησε και η κίνηση στους δρόμους εδώ του νησιού. Είναι αυξημένη. Είμαστε στο καλοκαίρι, καταλαβαίνετε. Εγώ θα ήθελα να τελειώσω καλώντας όλους τους Έλληνες οι οποίοι μας ακούνε να περάσουν από τα γραφεία μας, να ενημερωθούν για να καταλάβουν αυτό που λέμε. Κύριε Θοδωρόπουλε, σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ για τη συζήτηση.